Και πρέπει να σας πω ότι αυτή τη στιγμή σας έχω εδώ μια κατάσταση με 213 προϊόντα εταιριών, κάποιων από αυτών πολυεθνικών. Έχουμε προϊόντα, για παράδειγμα, γαλακτοκομικά. Έχουμε μειώσει τιμές σε βασικά είδη ανάγκης, παράδειγμα στο φρέσκο γάλα. Έχω τον Όλυμπο, έχω τη Δέλτα. Εδώ εταιρείες οι οποίες έχουν στείλει ότι μειώνουν την τιμή τους. Έχουμε πολυεθνικές εταιρείες. Συνολικά πώς το έχουν κάνει? Αυτή τη στιγμή, μέχρι σήμερα, τις πρώτες 10 μέρες περίπου, που τους έχουμε δώσει την δυνατότητα να ενημερώσουν το Υπουργείο για το ποια προϊόντα θα μειώσει την τιμή τους, έχουμε 213 διαφορετικά προϊόντα και ο στόχος μας είναι να ξεπεράσουμε τα 500 προϊόντα στα ράφια των σούπερ μάρκετ, όπου δεν θα σταθεροποιηθούν απλά οι τιμές, αλλά θα μειωθούν οι τιμές για τουλάχιστον 6 μήνες και τουλάχιστον 5%. Εδώ βλέπουμε ότι οι μειώσεις ξεκινάνε από 5% και μπορούν να φτάσουν μέχρι και 10-12% οι μειώσεις που έχουμε στα προϊόντα. 213 κωδικοί προϊόντων. Μέχρι τώρα έχουμε στο 5% μείωση. Μέχρι 23 Δεκάτου έχουμε 213 κωδικούς προϊόντων που οι προμηθευτές μας έχουν επικοινωνήσει ότι προχωρούν άμεσα σε μόνιμη μείωση τιμής. Αυτό είναι κάτι που γίνεται για πρώτη φορά στην Ευρώπη. Τέτοια πρωτοβουλία δεν έχει λάβει καμία άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Η Ελλάδα, η ελληνική κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, είναι η κυβέρνηση που για πρώτη φορά παίρνει τέτοια πρωτοβουλία να μειωθούν οι τιμές, όχι να σταθεροποιηθούν.